Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι η Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα ξεκινήσουμε μία νέα σειρά, στην οποία θα αναλύουμε όλα τα φυτά τα οποία έχω στο σπίτι. Κάποια βίντεο θα είναι λίγο μεγαλύτερα από άλλα, ανάλογα την ιστορία των φυτών. Και σήμερα για πρώτο βίντεο θα ξεκινήσουμε με την παχύρα ακουάτικα. Όπως βλέπετε έχω δύο γλάστρες και αυτό γιατί συνήθως θα ξέρετε ότι την παχύρα την αγοράζουμε σε μια γλάστρα με 5 ή 3 φυτά τα οποία είναι μπλεγμένα σε πλεξούδα. Εγώ γενικά δεν είμαι ιδιαίτερα φαν αυτής της πλεξούδας και επειδή δεν τα πηγαίνανε καλά όλα τα φυτά στην γλάστρα, έχω 3 εδώ και μετά χώρισα τα άλλα 2 σε 2 ξεχωριστές γλάστρες. Το ένα δυστυχώς δεν τα κατάφερε, οπότε έχω και ένα ξεχωριστό μόνο του. Η παχύρα ανήκει στην οικογένεια Malvaceae, κατάγεται από την Κεντρική και Νότιο Αμερική και είναι πάρα πολύ γνωστή με το όνομα Money Tree. Ο λόγος είναι ότι υπάρχει μια ιστορία η οποία λέει πως ήταν ένας πολύ φτωχός άντρας ο οποίος προσευχόταν για πλούτο και κάποια στιγμή πήγε βόλτα στο δάσος, είδε ένα παράξενο δέντρο, το θεώρησε ιονό, το πήρε στο σπίτι και όταν το δέντρο ξεκίνησε να του δίνει καρπούς, άρχισε να τους πουλάει και έτσι έγινε πλούσιος. Επίσης, στην Ασία είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό φυτό για το Feng Shui και είναι ένα πάρα πολύ συνηθισμένο πρώτο δώρο σε ζευγάρια τα οποία πηγαίνουν στο πρώτο τους σπίτι ή στο άνοιγμα επιχειρήσεων. Γενικά η παχύρα γίνεται ένα πολύ μεγάλο δέντρο, το οποίο συνήθως βρίσκεται κοντά σε νερό, ποτάμια, λίμνες, ακόμα και έλη και βάλτους. Και όταν οριμάσει αρκετά ξεκινάει να δίνει καρπούς, οι οποίοι είναι δόδυμοι και στις περιοχές που βγαίνει η παχύρα οι άνθρωποι κανονικά τους τρώνε είτε ομούς είτε καβουρδισμένους ή ακόμα και φτιάχνουν αλεύρι και με αυτό φτιάχνουν ψωμί. Γενικά τα τελευταία χρόνια γίνονται πάρα πολλές έρευνες από επιστήμονες και σχετικά με τη διατροφική αξία που έχουν οι καρποί της παχύρας, αλλά ψάχνουν να βρούνε ακόμα και αν οι καρποί αυτοί έχουν διάφορες ουσίες που μπορούν να χρησιμοποιηθούν ως αντιβακτηριακές ή ακόμα και αντικαρκινικές. Τις περισσότερες από αυτές τις έρευνες μπορείτε να τις βρείτε στο Google Scholar. Η παχύρα στην Ελλάδα είναι πάρα πολύ συνηθισμένο φυτό εσωτερικού χώρου. Έχει διάφορους εχθρούς όπως είναι συνήθως τα άκαρη, λευρώδεις, ακόμα και οι αφίδες και συνήθως έχουμε πρόβλημα στο να πετύχουμε το πότισμά της. Θέλω να διευκρινίσω για αρχή ότι παρόλο που είμαι γεωπόνος αλλά και ως Χαρά, δεν θα ακούσετε ποτέ από μένα πρόγραμμα ποτίσματος. Δεν πρόκειται δηλαδή ποτέ να σας πω ότι ποτίζω την παχύρα μια φορά την εβδομάδα ή μια φορά το μήνα για οποιοδήποτε φυτό. Δεν πρόκειται να πω κάτι τέτοιο. Και δεν είμαι και καθόλου σύμφωνη με αυτά τα προγράμματα ποτίσματος. Εγώ προσωπικά, όταν παρατηρήσω ότι τα φύλλα αρχίζουν και έχουν έτσι μια πτώση, αρχίζουν να γέρνουν προς τα κάτω και όταν δω το χώμα αρχίζει να στεγνώνει αρκετά, τότε ποτίζω το φυτό. Άμα το παραποτίσετε θα δείτε κυτρίνισμα στα φύλλα. Άμα το ποτίζετε λιγότερο θα δείτε κάποιες ξερές άκρες όπως και στα δικά μου, γιατί έχω τάση στο να ποτίζω λιγότερο. Και για το τέλος σας έχω κάτι έτσι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια φήμη η οποία έχει ξεκινήσει κυρίως από την Αμερική, η οποία λέει ότι οι περισσότερες παχύρες ακουάτικα οι οποίες πωλούνται δεν είναι στην πραγματικότητα παχύρες ακουάτικα. Το γένος ακουάτικα έχει πάρα πολλά είδη και υπάρχει ένα ακόμα είδος το οποίο ονομάζεται παχύρα γκλάμπρα, η οποία μοιάζει πάρα πολύ με την παχύρα ακουάτικα. Το θέμα ποιο είναι? Το θέμα είναι ότι η διαφορά των δύο αυτών φυτών είναι στο άνθος περισσότερο και εννοείται και στον καρπό, αλλά ξεκινάμε πάντοτε από το άνθος. Το άνθος της παχύρας ακουάτικα είναι ψιλοκόκκινο, έχει κόκκινους στίμονες, ενώ το άνθος της παχύρα γκλάμπρα είναι άσπρο, κρέμ, κάπως έτσι. Οπότε αυτή είναι η βασική τους διαφορά. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν τα φυτά βρίσκονται μέσα στο σπίτι,
οπουδήποτε στον κόσμο, δεν πρόκειται ποτέ να φτάσουν στο κατάλληλο στάδιο ανάπτυξης και δεν πρόκειται ποτέ να έχουν τις τέλειες συνθήκες έτσι ώστε να καταφέρουν να ανθίσουν, έτσι ώστε να μπορέσουμε να δούμε το άνθος και να καταλάβουμε ακριβώς ποιο είδος από τα δύο είναι. Επίσης υπάρχει και μια ακόμα διαφορά. Θεωρητικά ο κορμός της παχύρας ακουάτικα είναι ξυλώδης και γκρι, ενώ της παχύρας γκλάμπρα είναι πιο λίος και γκριζοπράσινος. Κακά τα ψέματα, προσωπικά στα δικά μου φυτά δεν μπορώ να καταλάβω κάτι από τον κορμό, εμένα μου φαίνονται καφέ. Οπότε δεν μπορώ να δώσω απάντηση σε αυτό. Τώρα, γιατί συμβαίνει αυτό? Δεν γνωρίζουμε. Παρ' όλα αυτά, με το δικό μου μυαλό, θεωρώ ότι κάπου το λάθος έγινε τη δεκαετία του 80. Τη δεκαετία του 80 η παχύρα ακουάτικα μεταφέρθηκε στην Ταϊβάν και από εκεί ξεκίνησαν να την πολλαπλασιάζουν και να την πολλούν στην Ασία, όπως είπαμε πριν, σε σύνδεση με το Feng Shui. Οπότε λοιπόν θεωρώ ότι κάπου εκεί πέρα ίσως κάποιος μπέρδεψε κάποιο φυτό ή ίσως κάποιος, επειδή δεν είχε αρκετές παχύρες ακουάτικα, ξεκίνησε να δίνει παχύρες γκλάμπρα επειδή μοιάζουν τόσο πολύ ως φυτά. Δεν ξέρω ακριβώς πώς έγινε αυτό. Επίσης, δεν νομίζω πως έχει και ιδιαίτερη σημασία και επίσης δεν νομίζω πως κανένας ποτέ θα κάτσει να κάνει τεστ DNA στο φυτό για να δει ακριβώς ποιο είναι. Είναι πάρα πολύ ακριβό και δεν υπάρχει νόημα. Αλλά είναι πάρα πολύ παράξενο να μην ξέρεις, να μην είσαι σίγουρος μάλλον ακριβώς ποιο φυτό έχεις και να μην ξέρει κανένας πρακτικά ποιο φυτό έχει και ποιο φυτό πουλάει αυτός που το πουλάει. Αυτά λοιπόν για την παχύρα. Εγώ να σας πω, θα συνεχίσω να λέω ότι έχω παχύρα ακουάτικα, διότι έτσι την αγόρασα, ό,τι και να είναι. Θέλω όμως πάρα πολύ να μου πείτε τις σκέψεις σας και τη γνώμη σας για αυτό. Τι πιστεύετε και πώς σας φαίνεται που μπορεί να μην είναι το φυτό που νομίζετε το φυτό αυτό. Αυτά λοιπόν για το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να το καθιερώσουμε έτσι μία φορά το μήνα, να αναλύουμε κάποιο από τα φυτά της συλλογής. Οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Γεια σας!